Είναι επειδή γέρασε γι' αυτό. Σαν να κλάνει γάιδαρος ακούγεται. Α, περίμενε. Άλλες σε ξετνάζω κι άλλες είναι. Ρε φίλε, πώς γίνεται ο Στέφανος να βαράει συνέχεια δυνατά και άλλοι δύο να είναι τσαφ τσουφ, λες είναι ατμομηχανή. Αν δεν σφίξουν τα χέρια δεν καταλαβαίνεις. Αν δεν σφίξουν τα χέρια σου. Τι το θέλες. Και εγώ νόμιζα ότι συνειδητοποιήσανε από τις παραλίες με φωτιά. Δηλαδή αυτός ο ήχος έφτανε μέχρι το ξαδουλοφόρο. Το Σούνι, ας πούμε, το Σούνι έφερε. Ναι. Ναι. Ναι, έχει αρχίσει. Αυτή είναι. Να, αυτή Αν μάλιστα. σφίξουν τα χέρια τα σκηνάει καλά. Τότε είναι καλή. Εσύ καλά ήταν. Α, ήταν καλή. Αυτή πήγε κάτω. Ναι, άλλες αυτόνουν, άλλες δείξια. Σαν για 30 ακόμα Το να πιο είναι χώμα μέσα παραπάνω. Να τώρα. Θα αφήσουμε εδώ. Πάει,